βίντεο θέλω να πω δύο σημαντικά πράγματα. Νούμερο 1. Το ξέρω ότι έλειπα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα με αποτέλεσμα το κανάλι να χαζονεκρώσει ή να μην υπάρχει η κατάλληλη υποστήριξη, παύλα προβολή η οποία έπρεπε να είχε. Και θέλω να ζητήσω ένα συγγνώμη γι' αυτό, αλλά υπήρχαν διάφορα μικροθεματάκια τα οποία τώρα πια όλα έχουν επιληθεί. Και δεύτερον, δεν ξέρω όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο, αλλά τη στιγμή που γυρίζετε και τώρα που σας μιλάω, μόλις συνειδητοποίησα ότι έφτασα 100 συνδρομητές και από την άλλη 1000 views. Και θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους εσάς και συγκεκριμένα στα παιδιά που με στήριξαν και με βοήθησαν να κάνω αυτό το νέο πραγματικότητα από την πρώτη στιγμή. Πάμε! Είναι απόλυτα φυσιολογικό οι περισσότεροι από εσάς να θεωρούν τις ταινίες τρόμου κάτι αδιάφορο, κάτι που δεν τους αρέσει ή κάτι εντελώς ανιαρό και κουραστικό. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι οι ταινίες τρόμου δεν είναι ένα από τα καλύτερα είδη ταινιών που έχουν κυκλοφορήσει. Το πρόβλημα είναι ότι δυστυχώς στην εποχή που ζούμε δεν βγαίνουν πια καλές ταινίες thriller και αν είναι να δεις μια καλή ταινία thriller παύλα τρόμου πρέπει να ψάξεις ή πολύ παλιά ή από τις καινούργιες κάθε 10 χρόνια άντε να βγει μια καλή. Πέρα από αυτό, το πρόβλημα είναι ότι αυτές οι ταινίες αποτυγχάνουν, οι καινούργιες δηλαδή ταινίες τρόμου, να μας εντυπωσιάσουν επειδή δεν έχουν τίποτα το τρομερό. Μπορώ να σας δείξω και θα σας δείξω τρομερές σκηνές από παλιές ταινίες τρόμου. Πέστε το βίντεο τώρα. Είδατε, αυτό δείχνει τρόμο. Αυτό είναι κανονικά εφέ. Αυτό πονάει όντως να το γυρίσεις και να το δεις εκείνη τη στιγμή. Δυστυχώς οι σημερινές ταινίες τρόμου το μόνο στο οποίο βασίζονται είναι τα jump scare. Ναι, πιθανότατα να το κάνω 2-3 φορές αυτό και πιθανότατα να μην ξαναδείτε βίντεο μετά από αυτό. Αλλά το πρόβλημα είναι, όπως καταλάβατε, ότι τα jumpscare πια έχουν αντικαταστήσει τα πάντα. Δεν έχουμε καλό jumpscare. Δεν έχουμε καλή υπόθεση, jumpscare. Δεν έχουμε καλό τέλος, jumpscare. Τα πάντα είναι jumpscare. Οπότε, για να σας δείξω το πόσο απέσια είναι αυτή η μάστιγα, ετοιμαστείτε για τα χειρότερα jumpscare όλων των εποχών. Και όταν λέω χειρότερα δεν εννοώ τρομακτικά, εννοώ άθλια ηλίθια. Θα ξεκινήσουμε με το ονειρικό jumpscare. Αυτό είναι το jumpscare στο οποίο ο χαρακτήρας ή ένας από τους πρωταγωνιστές κοιμούνται ή είναι σε μια κατάσταση στην οποία ονειρεύονται και ξαφνικά βλέπουν μια μορφή η οποία δεν υπάρχει, εμφανίζεται, τους τρομάζει, ξυπνάνε και ναι, καταλάβατε και σας ήρθανε πολλές ανάλογες σκηνές. Η πρώτη ταινία η οποία το κάνει αυτό είναι το Wicker Man. Αυτό είναι ένα remake μιας πολύ παλιάς ταινίας η οποία ήταν από τα παλιά καλά thriller που σας έλεγα, αλλά έχει τη λέξη remake, οπότε σημαίνει ότι είναι άθλιο. Σε αυτό το remake ο αγαπημένος μας σε όλους πρωταγωνιστής Nicolas Cage, ναι, ψάχνει την κόρη του η οποία υποτίθεται ότι την έχουν απαγάγει και είναι σε ένα νησί και πρέπει να τη βρει. Δεν θυμάμαι πολύ την ταινία, μην τη δείτε, εκτός άμα θέλετε να γελάσετε μόνο και μόνο βλέποντας αυτή τη σκηνή. What is it? What's wrong, sister? Πέρα από αυτό, θα σας δείξω και μόλις τώρα την πάρα πολύ ωραία στιγμή στην οποία ο Nicolas Cage ζει ένα διπλό όνειρο Inception και θα δείτε πόσο άθλιο είναι. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Rowan! Rowan!
Επίσης ο τύπος κοιμάται μεσημεριάτικα μέσα στον ήλιο. Δεύτερο, το ηλίθιο jumpscare. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί, όπου το έχουμε δει εδώ και 25 χρόνια, το franchise Παρασκευή και 13. Ενώ ξεκίνησε σαν ένα πολύ πρωτότυπο slasher, δηλαδή δεν βασίζεται τόσο πολύ στον τρόμο αλλά κυρίως στο αίμα και στο πόσο ιδιαστικό και πρωτότυπο μπορεί να γίνει σαν franchise, έφτασε στο σημείο στην 8η ταινία, πάει στο Manhattan. Ναι, λόγια, απλώς πηγαίνει στο Manhattan, παιδιά, εντάξει, δεν θέλουμε κάτι παραπάνω. Στην ταινία αυτή, κάποια στιγμή, και όπως θα παρατηρήσετε στην χαρακτηριστική αυτή σκηνή, οι πρωταγωνιστές που νομίζουν ότι έχουν ξεφύγει, ναι, αυτό αποτελεί το 25% όλων των ταινιών Παρασκευή και 13. Να νομίζεις ότι έχει ξεφύγει, να γυρίσεις και να είναι από πίσω. Το θέμα δεν είναι ότι είναι απλώς ηλίθιος ο τρόπος με τον οποίο αντιδράνε σε φάση έτσι, αλλά επίσης ότι είναι ένα θηρίο. Ο τύπος έχει κυριολεκτικά την όψη ενός πτώματος, περπατάει με μια ματσέτα στο χέρι και όλοι αδιαφορούν. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Άλλος περπατάει, άλλος είναι χαλαρός. Ένας, τι κάνει εκεί αυτός καλεί στη μύτη του. Και δεν αντιδράει κανένας από την όψη ενός τεράστιου τύπου, ο οποίος πιθανότητα να ζέχνει σαν σάντουιτς, το οποίο το έβαλες μέσα σε αλουμινόχαρτο ενώ έχει φέτα και το παράτησες στη Σαχάρα για ένα τετράμινο, ξέρω εγώ. Τι σκατά! Το ξέρω ότι θα κοπεί λίγο απότομα το συγκεκριμένο βίντεο και γι' αυτό βλέπετε αυτό μόλις τώρα, αλλά είναι επειδή θα το κόψω σε δύο κομμάτια. Σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα βγει και το part 2 και τώρα απλά δείτε αυτό, δείτε για ένα προηγούμενο βίντεο και σε πολύ λίγο θα έχει ανέβει και το δεύτερο.